Καταρχήν θα έλεγα ότι θα ήταν αστείο αν δεν ήταν επικίνδυνο. Το να λέμε ότι η τουρκική στάση αυτή τη στιγμή, η στάση της τουρκικής κυβέρνησης, έχει αυτό το χαρακτήρα για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης. Όλοι λίγο πολύ ομολογούν και τα υπόλοιπα κόμματα ότι βρισκόμαστε στο επόμενο βήμα του παιχνιδιού που παίζεται στην περιοχή, ενός παιχνιδιού που οι ανταγωνισμοί που συντελούνται αυτή τη στιγμή ανάμεσα σε μεγάλους άξονες και συμμαχίες, γιατί δεν είναι εδώ, πώς να το πούμε, ένα παιχνίδι στο οποίο ένας θερμοκέφαλος ηγέτης μιας χώρας παρεμβαίνει. Παρεμβαίνουν μεγάλα συμφέροντα, μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες, παρεμβαίνουν μεγάλες χώρες, Ηνωμένες Πολιτείες, Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ρωσία, η Κίνα στην περιοχή. Αυτό λοιπόν το παιχνίδι και αυτή η αντιπαράθεση βρίσκεται σήμερα στο επόμενο βήμα και από αυτή τη σκοπιά και τα κόμματα που κυβερνήσαν, θα έλεγα και τα υπόλοιπα κόμματα τα οποία συνδράμουν στη λεγόμενη εθνική στρατηγική της χώρας, όπως ονομάζεται, έχουν ευθύνη ακριβώς γιατί κρύβουν, επαναπαύουν τον ελληνικό λαό σε σχέση με τις συνέπειες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή οι κινήσεις του Ερντογάν, της τουρκικής αστικής τάξης, όπως λέμε εμείς καμιά φορά, είναι δεδομένες. Και βέβαια δεν διστάζει να οξύνει και την επιθετικότητά της με βάση τα συμφέροντά της, ακριβώς γιατί στην περιοχή λειτουργεί ως νυφ πολύ φέρνη. Αυτή είναι μια πραγματικότητα η οποία δεν μπορεί να φύγει από το κάδρο της εκτίμησης που πρέπει να γίνει σε σχέση με τα γεγονότα της περιοχής. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες του διαβολικά Γαλλού Τραμπ, όπως έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ παλιότερα, ενδιαφέρονται για το στρατηγικό εταίρο τους, την Τουρκία. Και βέβαια και η Ευρωπαϊκή Ένωση, για να τα λέμε με το όνομά τους, Γερμανία και άλλοι, έχουν σημαντικά συμφέροντα και σχέσεις με την τουρκική αστική τάξη. Εξαγωγές, επενδύσεις και βέβαια προσβλέπουν σε μια συνεργασία και για τους όρους της εκμετάλλευσης στην περιοχή σε σχέση με τα ενεργειακά κοιτάσματα, με τα γεωπολιτικά πλεονεκτήματα και ούτω καθεξής. Άρα, συγγνώμη, αυτή τη λογική δεν βλέπω να περιμένετε και μεγάλη στήριξη. Φυσικά, σε αυτό το παιχνίδι και η ελληνική κυβέρνηση μετέχει με όρους, να το πούμε έτσι όπως λέγανε όλα τα στρατηγικά σχέδια ανάκαμψης τα τελευταία χρόνια, με όρους γεωστρατηγικής αναβάθμισης. Η οποία είναι μια φράση που έχει ακουστεί από όλα τα κόμματα και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ, που σημαίνει τι? Σημαίνει εμπλοκή, συμμετοχή ενεργώς σε αυτούς τους σχεδιασμούς, εν γνώση ότι είναι δεδομένο στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Και αυτή είναι μια πραγματικότητα. Επιβεβαιώνεται στις συμφωνίες που άλλα κόμματα τις προετοίμασαν και άλλα κόμματα τις υλοποιούν, παρά τις μικρές διαφοροποιήσεις, και επιβεβαιώνεται και από τη στάση των λεγόμενων εταίρων, οι οποίοι μπορεί να δείχνουν καμιά φορά με το δάχτυλο ή να απειλούν με κυρώσεις, αλλά στην πράξη κινούνται και αυτοί στρατηγικά στην περιοχή. Πρέπει να ενισχύσουμε τις ένοπλες δυνάμεις, γι' αυτό λόγο λέτε εσείς το Κομμουνιστικό Κόμμα ή όχι? Κοιτάξτε, οι ένοπλες δυνάμεις υπάρχουν, συμμετέχουν, ας το πούμε έτσι, στους σχεδιασμούς. Το κυριότερο είναι όμως αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός, οι Έλληνες εργαζόμενοι, να καταλάβουν, να συνειδητοποιήσουν και να δουν τη μεγάλη εικόνα, το κάδρο των εξελίξεων στην περιοχή, ακριβώς για να συνειδητοποιήσουν ότι και οι σχεδιασμοί, οι ενέργειες των ελληνικών κυβερνήσεων τα προηγούμενα χρόνια δεν κινούνταν με βάση το δικό του συμφέρον, αλλά με βάση τα συμφέροντα των διάφορων επιχειρηματικών ομίλων, και αυτή είναι η πραγματικότητα, οι οποίοι προσβλέπουν κομματάκι ή κομμάτι ανάλογα με τις διαπραγματεύσεις που γίνονται από τη λία που μοιράζεται αυτή τη στιγμή στην περιοχή. Λοιπόν. Και η συμφωνία των Πρεσπών όμως είχε σπέρματα αλυτρωτισμού για να προχωρήσουν οι σχεδιασμοί στα Βαλκάνια, και οι συμφωνίες που έφερε η κυβέρνηση στη Βουλή είχε παραχωρήσεις από την αλία μέχρι την εξαφάνιση Κύπρου και μισής Ρόδου. Πώς εξαφανίστηκε? Καλά τώρα, εντάξει. Η ΑΟΣ εξαφανίζει κυριαρχίες. Βγάλτε το χάρακα και μετρήστε. Όχι, όχι. Εσείς δεν ξέρετε τι θα πει ΑΟΣ τότε. Καλά, εντάξει. Η ΑΟΣ δεν εξαφανίζει κυριαρχίες. Εδώ, μόνο εσείς τα ξέρετε όλοι. Εννοείται ότι ξέρω περισσότερα από ό,τι ξέρω. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, η πραγματικότητα λοιπόν ποια είναι? Ότι και οι δύο κυβερνήσεις, και η προηγούμενη και η τωρινή, ή και ο θέλος, μετέχουν σε ένα παζάρι διευθετήσεων, το οποίο αντικειμενικά από τα πράγματα, από τη στιγμή που μοιράζονται 3 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος που μας ακούει γιατί πράγμα μιλάμε. Δεν μιλάμε για κύματα ή για μια χουφτά άμμο. Μιλάμε για 3 εκατομμύρια που μοιράζονται και για σφαίρες επιρροής στην ευρύτερη περιοχή.
οικειοθελώς μετέχουν σε μια αντιπαράθεση η οποία και οι συμμάχοι τους, που είναι οι ίδιοι οι συμμάχοι τους, σας λένε τώρα γιατί ο ένας έτσι, γιατί αλλιώς, είναι διατεθειμένοι και να παραχωρήσουν κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας και φυσικά ανά πάσα ώρα και στιγμή, ανάλογα με τα συμφέροντά τους, να κινηθούν καταλλήλως. Γιατί μιλάμε για τη Γαλλία, για παράδειγμα. Αλλά η Γαλλία είχε ενεργό συμμετοχή σε όλη την κατάσταση που διαμορφώθηκε στη Λιβύη το προηγούμενο διάστημα. Γιατί η Ρωσία δεν έχει ενεργό συμμετοχή παντού. Και η Κούβα δεν μας έχει τρελάνει. Είναι. Θέλετε να κάνουμε και για την ταξιαρχία των γιατρών τελετές. Καλά, που έχει αφήσει τώρα, να πεθαίνει ο κόσμος μέσα στην Κούβα από τον κορονοϊό και τους διώχνει έξω. Εδώ να μιλάμε πάνω σε πραγματικά πράγματα. Να μου πείτε μια χώρα που σας αρέσει. Να μπαίνουμε εδώ πέρα και να παίρνουμε ένα μπαλάκι στο χέρι και να το πετάμε όπου θέλουμε. Μια χώρα που σας αρέσει, πες. Εδώ υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα. Ωραία. Υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω. Λοιπόν. Γιατί εδώ πέρα την μισή ώρα λέει κυρία Βούλτεψ. Η οποία πρέπει να μας πει πώς οι περιβόητοι συμμαχοί τους, για παράδειγμα στη Λιβύη, άνοιξαν ένα ολόκληρο επικίνδυνο παιχνίδι στην παραγωγή. Η Ρωσία δεν είναι στη και η Γαλλία και η ΗΠΑ και η Ρωσία και η Τουρκία. Δεν έχουν συμμάχους στο ΚΚΕ. Όλοι οι υπόλοιποι συμμάχοι τους μετέχουν σε αυτό το παιχνίδι και την αντιπαράθεση. Και φυσικά όλες οι χώρες του κόσμου είναι πανέμορφες. Και θα γίνουν ακόμα πιο πανέμορφες όταν η εξουσία αυτών των χωρών είναι στα χέρια των λαών. Όσο είναι στα χέρια ορισμένων κορακιών και των υπολείπων που κινούνται για να βγάζουν 3 εκατομμύρια. Τα πράγματα θα είναι επικίνδυνα για τους λαούς. Αυτή είναι μια πραγματικότητα και ο κόσμος που μας ακούει το καταλαβαίνει αυτό. Ευχαριστούμε γι' αυτό πολύ. Και ανησυχεί. Το βλέπουμε. Και τα υπόλοιπα που λέτε είναι μαλαλούδια να κάποιο μας.